Ως άνθρωποι, είναι στη φύση μας να συναναστρεφόμαστε με άλλους ανθρώπους. Επειδή από τη φύση μας είμαστε κοινωνικά όντα. Οπότε, είναι στη φύση μας να συναναστρεφόμαστε και να δημιουργούμε σχέσεις με άλλους ανθρώπους. Και σίγουρα υπάρχουν διάφορα είδη σχέσεων που δημιουργούμε στη ζωή μας. Παρ' όλα αυτά, αν προσπαθήσουμε να τα χωρίσουμε σε δύο κατηγορίες, μπορούμε με μια ματιά να καταλάβουμε κάποιο είδους σχέσεις οι οποίες είναι περιστασιακές. Τι σημαίνει περιστασιακές σχέσεις? Για παράδειγμα, εργάζεσαι σε μια εταιρεία και δίπλα σου εργάζεται κάποιος άλλος συνάδελφος. Οπότε, εφόσον δουλεύετε στην ίδια εταιρεία και δουλεύετε και μαζί δίπλα-δίπλα, αναγκαστικά θα δημιουργηθεί κάποιο είδος σχέση. Έτσι δεν είναι? Παρ' όλα αυτά, αυτή η σχέση είναι βασισμένη πού? Στις περιστάσεις. Άρα υπάρχουν πολλές σχέσεις που έχουμε σήμερα, οι οποίες είναι περιστασιακές. Αλλά από την αντίθετη πλευρά υπάρχουν και σχέσεις οι οποίες είναι σοβαρές σχέσεις. Και τι εννοώ σοβαρές σχέσεις? Εννοώ σχέσεις στις οποίες έχεις δεσμευτεί με κάποιον τρόπο. Μία δεσμευτική σχέση είναι ο γάμος, όπου δύο άνθρωποι έρχονται σε σχέση και δεσμεύονται. Και πώς γίνεται η δέσμευση? Δίνοντας το λόγο μας. Τώρα όμως το θέμα είναι, τι γίνεται όταν, ενώ έχουμε κάνει δεσμεύσεις, έχουμε δώσει το λόγο μας, έχουμε δώσει υποσχέσεις σε ένα σωρό διαφορετικές σχέσεις, τι συμβαίνει όταν ξεχνάμε τις υποσχέσεις που δώσαμε? Πρώτον, θα έρθει κρίση σε αυτή τη σχέση, είτε είναι συζυγική, είτε είναι φιλική, είτε είναι οικογενειακή, οποιαδήποτε είδους σχέση. Πρώτα θα έρθει κρίση, θα αρχίσουν μετά οι διαφωνίες, οι φιλονικίες και αν αυτό δεν τακτοποιηθεί, πιθανότατα θα οδηγηθεί και σε χωρισμό. Και έτσι λοιπόν, όπως συνηθίζουμε σαν άνθρωποι να κάνουμε σχέσεις μεταξύ μας, με την ίδια προσέγγιση, ο καθένας με τη δική του δηλαδή προσέγγιση, ήρθαμε κάποια μέρα στον Θεό. Και είπαμε, Θεέ μου, θέλω να κάνω σχέση μαζί σου. Επειδή πιθανότατα είχαμε κάποιο πρόβλημα, κάποια αναζήτηση, κάτι χρειαζόμαστε. Και όταν ήρθαμε στο Θεό, δεσμευτήκαμε σε κάποια πράγματα και κάναμε υποσχέσεις. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί είμαστε εύκολοι να δώσουμε υποσχέσεις. Παντού. Δίνεις στον Θεό, μετά πας δίνεις και στον άνθρωπο του Θεού, μετά πας δίνεις και στον ταξιθέτη και σένα να με βοήθησες, να ξέρεις δεν θα σε ξεχάσω, άμα εγώ ευλογηθώ, θα σε θυμάμαι. Και δίνουμε υποσχέσεις. Τι γίνεται όμως όταν δεν τηρήσουμε τις υποσχέσεις που δώσαμε στον Θεό? Αυτό λοιπόν θα αναλύσουμε σήμερα στο σημερινό μας μήνυμα, το οποίο έχει τίτλο «Βοήθα τον εαυτό σου να θυμάται». Άρα μας διδάσκει σήμερα ο Λόγος του Θεού ότι όταν ξεχάσεις το στόχο σου ή το καθήκον σου εξαιτίας της κατάστασής σου, τότε ξεχνάς την υπόσχεσή σου και χάνεις την προστασία του Θεού. Πολλοί από εμάς σήμερα αναρωτιούμαστε, μα Κύριε, είμαι παιδί σου. Γιατί περνάω όλα αυτά που περνάω? Μα λέει, προσεύχομαι, διαβάζω, νηστεύω, προσπαθώ εδώ να είμαι κάθε Κυριακή στην εκκλησία, να κάνω το σωστό. Γιατί τα πράγματα δεν πάνε όπως πρέπει? Και ρωτώ εγώ σήμερα, πόσο συνεπής είσαι με τις δεσμεύσεις που έχεις κάνει με τον Θεό? Πόσο συνεπής είσαι με τις υποσχέσεις που Του έχεις δώσει? Τι είναι αυτό που μας κάνει να ξεχνάμε αυτά τα σημαντικά πράγματα? Να ξεχνάμε τις αποφάσεις που έχουμε πάρει για τη ζωή μας ενώπιον του Θεού. Να ξεχνάμε να κάνουμε το σωστό. Να ξεχνάμε τις υποσχέσεις που δώσαμε στο Θεό. Γιατί ξεχνάμε τόσο εύκολα? Ο λόγος που ξεχνάμε τόσο εύκολα είναι εξαιτίας της αποτυχίας μας να δώσουμε στον Ιησού Χριστό την πρώτη θέση της καρδιάς μας. Το να υποσχεθείς στον Ιησού Χριστό και να πεις, Κύριε, αν με θεραπεύσεις εγώ θα σε υπηρετήσω, δεν το ξέχασες αυτό. Αλλά το να εκτελέσεις την υπόσχεση μετά το ξέχασες.
Το να δώσεις το 1/3 του μισθού σου σε φιλανθρωπίες, δεν ξέχασες να το υποσχεθείς όταν ήσουν φτωχός. Αλλά το να το δώσεις, το ξέχασες αφού ευλογήθηκες. Επειδή στην πρώτη θέση της καρδιάς μας δεν είναι ο Ιησούς Χριστός, είναι η δουλειά. Είναι οι ευλογίες, τα χρήματα. Είναι η θεραπεία. Είναι η καλοπέραση, η ευχαρίστηση. Και ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι όταν η καλοπέραση και η ευχαρίστηση είναι πρώτα στην καρδιά σου, τότε είσαι εξαναγκασμένος να ξεχάσεις τον Θεό, ο οποίος είναι ο προμηθευτής της ευχαρίστησης. Άρα, τι έχουμε ανάγκη να κάνουμε στο εξής. Επειδή αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το πρόβλημα πολλών από εμάς δεν είναι η θεραπεία. Πολλών από εμάς το πρόβλημα σήμερα δεν είναι η φτώχεια. Ξέρετε τι είναι? Οι ανεκπλήρωτες υποσχέσεις που έχεις δώσει στον Θεό και τις ξέχασες. Και δεν μιλάμε τώρα μόνο για υποσχέσεις που σχετίζονται με τον Θεό. Για παράδειγμα, όταν ήρθες σε σχέση με τον Θεό, δεσμεύτηκες να συγχωρείς τους συνανθρώπους σου, γιατί? Για να σε συγχωρέσει ο Θεός. Έτσι. Ερώτηση, αυτή την υπόσχεση τη θυμάσαι? Αν τη θυμάσαι, έχεις συγχωρήσει τους συνανθρώπους σου? Έχεις συγχωρήσει τα αδέρφια σου, τους γονείς σου, την πρώην σύζυγό σου, τον πρώην άντρα σου? Άρα ποιο είναι το ζήτημα σήμερα? Το ζήτημα είναι να βοηθήσεις τον εαυτό σου να θυμάται. Αυτό είναι το ζήτημα. Πώς θα βοηθήσουμε τον εαυτό μας να θυμάται? Είπαμε πριν, αυτά που θέλεις να θυμάσαι, ήδη τα θυμάσαι. Αυτά όμως που δεν θέλεις, τα ξεχνάς. Ο Ιησούς Χριστός είναι η μόνη πηγή για τη ζωή σου. Είναι η μόνη πηγή για τις ευλογίες σου. Είναι η μόνη πηγή για την υγεία σου. Για την ειρήνη μέσα στην καρδιά σου. Με άλλα λόγια, ό,τι κι αν θυμάσαι σε αυτή τη ζωή, εκτός από Αυτόν, είναι άχρηστο αν δεν θυμάσαι Αυτόν. Ο Λόγος του Θεού σήμερα μας λέει ότι ναι, ο Παντοδύναμος Θεός είναι πιστός στο Λόγο Του και στις υποσχέσεις Του. Ό,τι έχει πει θα το κάνει. Αλλά προσέξτε, είναι πιστός και παντοδύναμος μόνο σε όσους είναι πιστοί σε Εκείνον. Αν λοιπόν θες από σήμερα να βλέπεις τις υποσχέσεις του Θεού να εκπληρώνονται στη ζωή σου, αν θέλεις να βλέπεις την προστασία του Θεού να είναι στη ζωή σου, αν θέλεις να βλέπεις την πρόνοια του Θεού, την αστήρευτη αυτή πηγή να σε προμηθεύει με οτιδήποτε έχεις ανάγκη, από σήμερα βρες τρόπους να βοηθήσεις τον εαυτό σου να θυμάται. Επειδή αυτή είναι η σημαντικότερη αποστολή σου ως παιδί του Θεού. Το να θυμάσαι την υπόσχεσή σου ενώπιον του Θεού. Το να θυμάσαι το χρέος σου ενώπιον του Θεού.